σας! Πού είστε, παιδιά? Πού είμαστε? Πού έχουμε χαθεί? Τι συμβαίνει εδώ? Τι συμβαίνει, παιδιά? Πραγματικά τώρα χαίρετε. Καλώς τα μου τα όμορφα μου, καλώς τα μου. Μου θυμίζω κατσαφάδα, έτσι πως μιλώ. Εκπληκτική καλησπέρα. Πέρα, αγάπες μου όμορφες, τι κάνετε, πώς είστε, πώς σας βρίσκω, πού είστε, τι κάνετε, πώς είστε, δώστε ένα σήμα, γιατί βλέπω μόνο τα... Α, ωραία, να το. Και μένα μου λείψατε, κάτσε να βάλω κανένα φίλτρο, wow. Πώς είστε, Ανδρέα, τα γόρι μου, πού είσαι, τι κάνετε παιδιά μου όμορφα. Πώς είσαστε, καλά είμαστε, πού είστε, πού χαθήκαμε λίγο. Θα μου πεις, να μην χαθούμε, στους καναπέδες μας είμαστε. γειτονίσουλα μου, φιλάκια, σε ευχαριστώ που άφησες τα πραγματάκια κάτω, πολύ ωραία, τα πήρα, τέλεια. Πώς είμαστε, όλοι καλά. Babysitting classic, έχω μια ζωή, λέει Βάσο. Ετοιμάζεσαι εσύ για τα δικά σου. Ωραίο. Κρύα βρύση. Καλώς τους, καλώς την Κρήτη εδώ πέρα. Τι κάνετε? Πώς περνάτε? Βιολέτα μου, σε ευχαριστώ για τα ρουχαλάκια. Τι ωραία. Πάρα πολύ ωραία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μαντρωμένοι είμαστε όλοι, Μαντρωμένοι, μη λέτε τέτοια λόγια. Μαντρωμένοι. Στο σπιτάκι μας είμαστε, ούτε άστεγοι είμαστε. Το σπίτι μας το έχουμε, το κρεβατάκι μας το έχουμε, να φάμε έχουμε. Τέλος πάντων, κάπως μια χαρά είμαστε. Εντάξει, έχουμε να ζήσουμε πολλά ακόμα. Δεν θέλω να λέω τέτοια πράγματα εγώ, αλλά εντάξει. Εγώ είχα πάλι τα ίδια, τα γνωστά αυτά, αυτά που κάνουν, ξέρετε, που ανεβάζουν ότι σας δίνω λεφτά και τέτοια, ψέμα. Έχω ήδη μιλήσει στη Γαδά, γιατί μου λέτε διάφορα πράγματα. Να ακούς μουσική, και άκουγες το λάθος. Ναι. Έχω μιλήσει ήδη με Γαδά, τώρα που θα ξανάρθω, θα πάω να κάνω και μήνυση, γιατί ξέρετε. Δεν ξέρω πότε θα σταματήσουν αυτοί οι άνθρωποι που το κάνουν αυτό και ελπίζω τουλάχιστον όσοι με ακολουθείτε και έχουμε επαφή, ξέρετε ότι δεν είναι αληθινό, οπότε δεν τζιμπάτε από αυτά τα πράγματα. Οπότε, εντάξει. Για πείτε. Ναι, είναι αυτό που λες, Μαρία. Είναι λίγο... Ξέρεις, δεν θέλω να πω τώρα σε αυτή τη λέξη. Έχω ένα φίλο που με κοροϊδεύει, μου λέει, δεν θες να λες καμία λέξη αρνητική. Ναι, δεν θέλω. Πες την εσύ, λέω. Μαυρομιχάλη, I love you. Ποιος σου την έπεσε, λέει, εσένα, πες μου, φοράω κουκούλα και το κανονίζω. Άκου τώρα τι γίνεται, Μαυρομιχάλης, αγαπημένος μου, λατρεμένος. Φιλιά στο Σικάγο, γεια σου γιώτα μου, αγαπημένη, φιλά και στα παιδάκια σε όλους. Λοιπόν, τι κάνουνε, λοιπόν, παίρνουνε τώρα, κάνουμε ένα live και λέμε εμείς διάφορα, έτσι. Μέσα στο σπίτι δεν μένει κανείς, λέει, και λέω τι ωραία που όντως ίσχυε αυτό το 18. Αχ, ανεβάσω. Δεν μέναμε στα σπίτια μας. Μάλλον μας ήταν που βγαίναμε συνέχεια και... τι σας έλεγα, ναι. Χανιά είμαι, παιδιά, Χανιά. Δεν είδατε το υπέροχο, αυτό το υπέροχο... Πώς το λένε, αυτό το υπέροχο ανθοπολείο που ανέβασα σήμερα, που είναι στο κέντρο της πόλης, μαγικό, πολύ ωραία πράγματα έχει το κορίτσι, φανταστικά. Θέλω να πω ευχαριστώ και στο κορίτσι αυτό που, για τις τουλίπες, αν με βλέπεις, κατά λάθος έσβησα το μήνυμά σου, σε ευχαριστώ εγώ.
Που κάνεις τη χαρά να σου κάνω ένα δώρο. Χαρά είναι και αυτό να ξέρεις. Η Μόνικα είναι εδώ δίπλα μου. Πού θα είναι η Μόνικα. Η Μόνικα είναι αυτοκόλλητη. Λοιπόν, παίρνουν λοιπόν αυτά τα βιντεάκια που κάνουμε τώρα, ας πούμε, που σας μιλάω και βάζουν κάτι πάπιες δίπλα και παίρνουν τα λεφτά του κόσμου. Εντάξει. Το έχουν κάνει σε όλο τον κόσμο. Το έχουν κάνει σε όλους, όποιος κάνει live τέλος πάντων. Επώνυμος τέλος πάντων, βάζουν παιδιά, παίρνουν τα βιντεάκια και τους λένε ότι ξέρετε τι σας δίνουμε λεφτά, ας πούμε, και μπαίνουνε και τα λοιπά και... Κάνατε αναφορά, κάναμε όλη αναφορά. Το θέμα έχει πάει στη Γαδά, ήθελα να σας ενημερώσω. Έχω κάνει δηλαδή το αίτημα για να γίνει μήνυση. Απλά πρέπει να πάω τώρα από εκεί. Αυτό το έκανα μέσω του gov.gr. Εκεί πέρα μέσα βρίσκεις λοιπόν και ό,τι ιντερνετικό πρόβλημα έχετε, ό,τι βλέπετε. Μπαίνετε στο gov.gr και κάνετε... Έχει, ας πούμε, κάνετε αναφορά, κάνετε τη δική σας, ας πούμε, καταγγελία. Εγώ την έκανα την καταγγελία, πρέπει να πάω τώρα εκεί να κάνω και τη μήνυση, γιατί ξέρετε τι μπορεί να συμβεί τώρα από το πουθενά. Λιτοβολής, πες μου ότι είσαι ο Λιτοβολής ο Σάκης. Σάκη, εσύ είσαι. Τρέλανε με τώρα, άμα είσαι εσύ, Σάκη μου, σου στέλνω πολύ αγάπη, πολλά φιλιά. Μελίνα, για πες μας αν θέλεις τη γνώμη σου για αυτό που γίνεται στο θέμα, στο θέατρο, Όχι, παιδιά, δεν θα τα αφήσω έτσι, δεν θα τα αφήσω. Στις 11 του μήνα θα... 11... δεν προλαβαίνω, 11, 12 μάλλον, 12 πρωί θα πάω. Να σας πω για το νέο τραγούδι. Κάτσε μισό, δεν σας προλαβαίνω, μισό, μου ήρθατε εδώ. Για το νέο τραγούδι, να σας πω. Γι' αυτό θα έρθω Αθήνα πάλι, γιατί στις 13 θα κάνουμε το βίντεο κλιπ μαζί με την Κλικερία. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Εγώ έχω πάθει έρωτα. Το λέω συνέχεια, ξέρετε, το τραγουδάω συνέχεια. Όταν το τραγουδάω συνέχεια, σημαίνει κάτι σημαίνει για μένα. Το αγαπώ πάρα πολύ το κομμάτι αυτό. Μιλάει για αυτά που ζούμε τώρα. Και λέει αυτό που όλοι πιστεύω λίγο πολύ εδώ πέρα μέσα. Πιστεύουμε ότι το πιο σημαντικό είναι η αγάπη. Γιατί εκεί καταλήγει. Το ρεζουμέ είναι αυτό. Ναι, εγώ να δείτε πώς ανυπομονώ να τα ακούσετε και ανυπομονώ να γίνει και το βίντεο κλιπ το οποίο θα γίνει μάλλον υπερτέλειο. Όχι μάλλον, σίγουρα. Δεν είναι μάλλον, ναι. Θα γίνει πάρα πολύ ωραίο το βίντεο κλιπ. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Θα το κάνει ο Μανιώρος, καινούριος συνεργάτης. Θα έρθει όλη η ομάδα μας, τα παιδιά μας εκεί θα μας φτιάξουν και θα το κάνουμε εξαιρετικό, παιδιά. Θα είναι πολύ ωραίο, γιατί θα είναι έτσι λίγο διαφορετικό από αυτά που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, που έχω κάνει μάλλον μέχρι τώρα, σαν βίντεο κλιπ. Είναι πολύ διαφορετικό αυτό που θα κάνουμε τώρα. Οπότε ξέρετε, με το καλό, να έρθει στα αυτάκια σας, να το ακούσετε. Μισό, συγγνώμη. Αν θες μπες στο Instagram, γιατί κάνω live και σε παίρνω, γεια. Sorry, δεν με προλαβαίνουνε. Η αλήθεια είναι, ναι, δεν με προλαβαίνεις εύκολα, ρε παιδί μου, είμαι μια προσωπικότητα ιδιαίτερη. Να τόσο Μανιώρος! Μανιώρο, περιμένω πώς και πώς τις 13 του μήνα. Περιμένω, κοίταμε, κάπως έτσι θα είμαι και εκεί, με λευκά. Πάρα πολύ χαρούμενη είμαι για αυτό το βίντεο κλιπ. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που θα βρεθώ με την Κλικερία μου, με τις μάσκες μας. Όχι, εντάξει, επειδή κάνουμε το τεστ του κορονοϊού πάντα, μπορούμε να βρεθούμε, ξέρετε, ανθρώπινα, ας πούμε, μεταξύ μας. Επίσης και κάτι άλλο ετοιμάζω. Εντάξει, δεν καθόμαστε, παιδιά. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε, το κάνουμε, ναι.
Μελίνα, με τρομάζει αυτό το μαξιλάρι πίσω σου που νόμιζα ότι κάποιος σε παρακολουθεί. Φρίντα Κάλλο. Φρίντα Κάλλο, μία από τις πολύ σπουδαίες γυναίκες που καταφέρανε πολλά πράγματα. Ναι. Ναι, με τη σελίδα έχω κάνει, το είπα Δημήτρη, μάλλον δεν με άκουσες. Έχω κάνει αναφορά και πέρα από την αναφορά θα κάνω, απλά αυτό που μένει είναι να πάω να κάνω μήνυση. Έχω κάνει αίτηση στη Γαδά για να το δούνε. Οπότε, ναι, είναι το θέμα, θα πάει, έχει πάει. Έχω μιλήσει ήδη και με τον κύριο Παπαδρόμου, τον κύριο Γιώργο, ο οποίος την χάνει να είναι και φίλος του θείου μου. Οπότε, ναι, είναι στη δικαιοσύνη το θέμα. Θα πάει πιο πολύ στη δικαιοσύνη μετά, γιατί πρέπει να κάνω τη μήνυση αυτό. Δεν τα αφήνω, παιδιά, αυτό. Δεν θα τα αφήσω, γιατί είναι σαν να γίνομαι κοινωνός, κάτι το οποίο... Όχι, δεν θα γινόμουν ποτέ και αυτό πρέπει να γίνει πράξη για να το καταλάβετε ότι το εννοώ. Εννοείται. Είναι τραγικό αυτό που συμβαίνει, γιατί το κάνουν σε όλο τον κόσμο. Είναι, ζούμε περίεργες φάσεις τώρα, περίεργες. Τι είναι αυτό που μου λέτε? Καλησπέρα, είστε όμορφοι και όλα μέσα σας φως από τις ακτίνες του ηλίου. Η φωτεινότητα του προσώπου σας μειώθηκε όπως το φεγγάρι, το άρωμα της ψυχής, το χάσα. Και μέσα σε αυτό φυτεύτηκε χαρά και ευτυχία. Ωραία, πολύ ωραία. Να είστε καλά. Μόνικα σε ζητάνε εδώ πέρα. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Μόνικα, το κοινό σου σε ζητάει, παιδί μου. Πω πω, Μόνικα, τι νύστα έχεις, παιδάκι μου. Έλα εδώ, έλα. Θες να σε δει ο κόσμος? Όχι, μαμά, δεν θέλω. Συγγνώμη, παιδιά, δεν θέλει. Πρέπει να τη σεβαστώ. Δεν θέλει. Το σκυλάκι μου έχει άποψη. Μην νομίζετε ότι είναι κανένα σκυλί έτσι. Τραγούδι θέλετε? Σήμερα λοιπόν ήθελα να ξυπνήσω έναν πάρα πολύ καλό μου φίλο. Ήθελα να του πω ένα τραγούδι που το λατρεύει και το αγαπάει. Και αυτό θα σας πω τώρα. Το λέω, το ξέρετε. Είμαστε μια παρέα, τέλος πάντων. Μια παρέα που αγαπάμε αυτό το συγκεκριμένο τραγούδι. Το αγαπάμε πάρα πολύ. Μας αρέσει, είναι λαϊκό τραγούδι, καθαρό αιμό. Και μας αρέσει τα παλιά λαϊκά τραγούδια. Και θέλουμε να τα φέρουμε ξανά στην επιφάνεια, γιατί αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αν μιλάμε για μουσική, το εμβόλιο. Το εμβόλιο η γιαγιά μου δεν θα το κάνει, ας πούμε. Δεν θέλει. Παιδιά, θα... μισώ, κάτσε να έρθει η ώρα μας με τα εμβόλια. Τα εμβόλια πάνε ηλικιακά, από ό,τι ξέρω. Ακόμα είμαστε στο 80. Έχουμε. Λέω. Αν γινόταν, λέω, την καρδιά μου να κάψω και μια πέτρα, δεν θυμάμαι τι λέει ποτέ εδώ πέρα, λέω, κι όλο λέω πως θα αλλάξω της καρδιάς μου τα βήματα. Κι όσο λέω να σε μισήσω, σ' αγαπώ πιο δυνατά. Καιρό έχουμε να τραγουδήσουμε, παιδιά, ε. Καιρό έχουμε να τραγουδήσουμε, όντως. Μόνο εσύ σου λέω. Θα φτιάξετε τραγουδία στα αγγλικά. Γιώτα μου, δεν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Αυτή τη στιγμή και τα ελληνικά κάνουμε αγώνα για να βγουν, να ξέρεις. Γιατί είναι μια κατάσταση που όλα τα πράγματα υπολειτουργούν και το ξέρετε αυτό πια, έτσι. Το ξέρετε, αλλά δόξα τω Θεώ. Να έχουμε την υγεία μας και όλα θα περάσουν. Βάσο, κάνεις παραγγελιές ή μου φαίνεται? Να είσαι καλά, Βαγγέλη μου, να είσαι καλά. Φιλιά στην Πάτρα. Α, στα ισπανικά. Πώς είναι στα ισπανικά το λέω? Λέω αμπλάδο, αμπλάδο, λαμπλάδο, μιλάω, μιλάω είναι αυτό.
Το άρωμα. Σας αρέσει, ε? The mistake. The mistake, λέει. Παιδιά, τι έχει γίνει, πάθατε λίγο μια έλλειψη. Ε? Ο Μάνος θέλει να τραγουδήσεις μαζί. Ποιος είναι ο Μάνος που θέλει να τραγουδήσει μαζί? Το Μάλλο, λέει. Τι λέτε, μωρέ, απαραίτητο να ρώτησε φρία. Φιλάκια στα μετέωρα, τι ωραία που είναι στα μετέωρα. Μόλις ανοίξουν όλα θα έρθω σίγουρα. Μάλλο έρες, χου χου χου. Πάτρα, βεβαίως έχω έρθει, ρε παιδιά, Πάτρα. Γενικά στη χώρα μου έχω πάει παντού, παντού. Φιλάκια και στην Πάτρα μας. Πώς είναι κλειστή. Η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο στενάχωρο. Έμαθα ότι στις 6 ώρα θα... Γιάννη μου, αγάπη μου, φιλάκια, φιλάκια αγαπημένε μου, φιλάκια. Γιάννης. Έμαθα ότι θα κλείσουν, λέει, από Δευτέρα στις 6. Ισχύει αυτό? Ε? 7 μήνες. Βλέπω, Ιωάννα μετράς. Κάποια έλλειψη σίγουρα υπάρχει, λέει. 7 μήνες περάσανε. Γιώργος, Προβιδάκης, τι κάνεις? Τι κάνεις? Τι κάνεις, αγάπη μου? Πού είσαι, πώς είσαι? Η Χελώνα είναι ακόμα εκεί? Τι λέει, θέλω έντονα μπουζούκια, καρδιά μου, κάθε σουκού. Αχ, κορίτσι μου, εσύ. Μελίνα, παντρέψουμε, θα είμαι καλό παιδί. Τώρα δεν είσαι. Παιδιά, όντως από τις 6 θα γίνει αυτό, ισχύει? Υπάρχει ακόμα η Χελώνα εκεί? Μήπως πρέπει να έρθω, πώς θα έρθω? Θα πάω προς τα Κίνα, ξέρεις, πάντως. Άμα περάσω θα σου στείλω μήνυμα. Γιατί έχω κάτι. Για να δω, μόνο τα σουκού λένε. Για να δω, συγγνώμη, δεν προλαβαίνω να τα διαβάσω τα μηνύματα. Από τις 6 απαγόρευση. Θα σε δούμε στο Μέγκα Μελίνα. Ναι, το έχω πει στην Πάνικ να το κάνει. Να δούμε, στην Πάνικ τώρα το παράπονο. Γιατί η Πάνικ πρέπει να το κάνει αυτό το παράπονο. Γεια σας, Ελλά. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο, λέει, προς το παρόν. Το 6, έτσι. Α, ωραία. Άρα δεν ισχύει. Εμείς είμαστε από τις 6, από τον Οκτώβρη, στη Πτολεμαϊδά. Η Αττική, παραδείγματος χάρη, είναι κόκκινη, αλλά πρακτικά δεν μπορεί να γίνει αυτό. Ναι, γιατί από τις 6, παιδιά, πολύ ζώρικο, ε. Βαστάτε, παιδιά, ε. Βαστάτε μακεδονομάχοι που λένε. Θα βγούμε μετά, θα γίνει... Δεν θα μας πιάνει κανείς, θα είμαστε όλη μέρα έξω, όλη μέρα. Όλη μέρα και όλη νύχτα έξω. Αν θα ξαναπήγαινα ως Κρητής στο The Voice. Ναι, φυσικά, τώρα που είναι και ο Σάκης, με τρέλα και κορδέλα. Εννοείται θα πήγαινα, εννοείται θα πήγαινα. Εγώ δουλεύω, λέει, στο Εθνικό Κέντρο Άμεσης Βοήθειας και ξέρω, επειδή είμαι ο τηλεφωνητής στο κέντρο, ξέρω ότι παίζεται στο δρόμο με το Υπουργείο Υγείας και με το Υπουργείο Συγκοινωνίας με την Αστυνομία και... Α, εδώ λέει η φίλη μου ότι από αύριο. Τι έχεις να πεις, λέει? Και Σάκης και Ρόκος θα ήταν μαγικά, μαγικά. Σάκης, Ρόκος, εγώ και ακόμα ένα Σάκα και... Εντάξει τώρα, μιλάμε για πολύ γέλιο. Δεν θέλετε να το ξέρετε αυτή την παρέα, δεν τη θέλετε, δεν θέλετε. Δεν θέλετε, πολύ γέλιο. Λοιπόν, μου λέτε όσον αφορά την κακοποίηση. Πες μας ένα περίεργο περιστατικό, λέει, πάνω στη σκηνή που είχες. Πάνω στη σκηνή. Μωρέ Γιώτα, τι ερωτήσεις είναι αυτές, ποιος θα είναι ο Βαλεντίνος σου και θες να... Τι είναι αυτό τώρα με τον Βαλεντίνο, τι έπαθες?
Έχω πολλούς Βαλεντίνους. Α, μπελά που βρήκαμε τους Βαλεντίνους. Έχω έναν και μοναδικό Βαλεντίνο. Το Βαλεντίνο της καρδιάς μου. Δεν θα το μοιραστώ. Αγαπημένη μου χρονιά, και γιατί? Η χρονιά που γεννήθηκα. Γιατί γεννήθηκα? Πάσο, πες λοιπόν ένα περίεργο περιστατικό που θυμήθηκες. Έχω πολλούς Βαλεντίνους, αφού μπορώ. Πλάκα κάνω. Θα με ακούσει και κανένας που... Ναι, και θα νομίζει ότι με ξέρει. Για πείτε. Πες, Βάσο, θέλω να ακούσω αυτό που θες να πεις. Ένα περίεργο περιστατικό που έχει συμβεί, λέει, πάνω στη σκηνή. Καλέ, γελάτε. Παιδιά, ναι, γιατί να μην ήμουνα. Γεια σου, Εμιλία. Γεια σου, αγάπη μου. Γιατί να μην ήμουνα, δηλαδή, δεν κατάλαβα. Που πήγες να πέσεις το κενό... Α, περίμενε. Που πήγες να πέσεις το κενό με τα κεριά στο φωταέριο και μου έφυγε η ψυχή. Στα αλήθεια, λέω, πάει, τη χάσαμε. Πού αποβάσω, τι θυμήθηκες, όντως. Ω, και μου κάνατε νόημα. Να μην... Εντάξει, έκλαιγα έτσι από το γέλιο. Δηλαδή, εντάξει. Πόπο, λέει, Βάσο, μαζί ήμασταν σοκ. Εκείνο στο πρώτο τραπέζι που σε σκέπασε, κάτσε να δω τι λέει και η Θοδώρα, που σε σκέπασε με τα λουλούδια και μετά ρωτούσε αν έφυγε. Μα με σκεπάζει με τα λουλούδια, άνθρωπε μου. Εγώ ήρθα εδώ να τραγουδήσω και εσύ με σκεπάζει με τα λουλούδια. Εγώ πάντως, λέει, τα προσωπικά αυτά είναι ψηλά δεδομένα και είναι λίγο δύσκολο να μεταφερθούν στον έξω κόσμο. Αγκατά, δεν το πιες αυτό. Συγγνώμη. Ναι, έχουμε ζήσει. Μελίνα Σλανίδου Love, εμένα δεν μου μιλάς, λέει. Γιατί να μη σου μιλάω? Να, σου λέω, Μελίνα Σλανίδου Love, σου μιλάω. Κουμπαρούλα, κουμπαρούλες Μαρία και Μέρη, σας αγαπώ, είστε οι φίλες μου. Πολύ σας αγαπώ, πολύ, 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 πολύ. Όλους σας αγαπώ, να ξέρετε, έχω αγάπη για όλο τον κόσμο. Εγώ θυμάμαι, λέει, ένα έντομο που σου είχε μπλεχτεί στα μαλλιά και δεν έβγαινε. Δημήτρη! Πάχει να τρώω, φίλε μου, Μπίλη. Εγώ τρώω, εσύ δεν τρως? Δεν τρως, κάθεσαι στο σπίτι και δεν τρως. Εγώ τρώω και έχω κάνει και μαγουλάκια, δόξα τω Θεώ Παναγία μου. Φρεσκαδούρα είμαι, φρεσκαδούρα. Τρώω και είμαι και γέστατη, δόξα τον ύψιστο. Και τη γυμναστική μου και τα αυτά μου όλα τα κάνω. Ποντιακός χορός, βεβαίως. Αγαπημένος ποντιακός χορός, παιδιά, για μένα είναι η Σέρα Πυρίχιος. Number one. Είναι ο πιο δύσκολος χορός ποντιακός. Και για μένα είναι από τους πολύ πολύ αγαπημένους μου. Όπως επίσης μου αρέσει και το πιτσάχ. Επίσης. Έχω και άλλα, λέει. Αχ, τις στιγμές. Έχουμε περάσει πολύ όμορφα, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι φωτόνιο. Φωτόνιο. Είμαστε φωτόνια, μωρέ. Είμαστε φωτόνια. Αγάπη μου. Φυσικά και τρώω, βρε παιδί μου. Δεν τρώτε εσείς? Όλη τη μέρα σπίτι, τι κάνετε? Ronnie Iron, I love you. Ronnie Iron, ακούσατε το τραγούδι μας. Την υπέροχη διασκευή που έκανε ο Ronnie, που είναι το... Πώς το λένε? Κόλλησα τώρα, κόλλησα και διαβάζω εδώ πέρα τι λένε, Ronnie. Ronnie, θες να βγεις να μιλήσεις, να μιλήσουμε λίγο, να μου πεις? Α, θα σας πω, θα σας το πω αυτό, θα σας απαντήσω. Ο Κυπουρός. Το έχετε ακούσει το τραγούδι μας, ε? Ανυπομονώ να έρθεις Κύπρο. Λοιπόν, κάτσε λίγο, γιατί κάτι με ρωτήσατε εδώ πέρα. Ιωάννα, κλαίω. Εγώ θυμάμαι, λέει, που με κοιτούσες με μισό μάτι, γιατί δεν ήξερα το δικό σου. Τώρα έχει τζι. Δικό σου για πάντα. Σ' αγαπώ, Ιωάννα. Ιωάννα, σ' αγαπώ. Κορίτσι μου όμορφο. Πω, πω, πω. Είμαι πολύ δασκάλα, ρε φίλε. Δεν θέλω να είμαι δασκάλα, αλλά μου βγαίνει έτσι, ξέρεις, γιατί
Πάντα ήθελα να γίνω δασκάλη και να μαθαίνω στα παιδιά πράγματα. Ας σε μάθεις, είπες πρώτα. Λοιπόν, θέλω να σας πω, κάτι με ρωτήσετε που με ενδιαφέρει εδώ πέρα και το χάσα τώρα. Θα το κάψουμε, λέει η κουμπάρα μου. Θα το κάψουμε στο γάμο σου. Στο γάμο σου έχουμε κανονίσει. Δηλαδή δεν κανονίσαμε, αλλά η κουμπάρα θα τα κανονίσει όλα, Μαρία. Το ξέρεις αυτό. Δεν το κανονίζει άλλα και άλλα αυτό. Δεν θα κανονίσει. Κάπου θα βρεθούμε εμείς. Δεν υπάρχει περίπτωση να το αφήσουμε έτσι. Σε παντρεύουμε. Παντρεύει τη φίλη μου, η Μαρία. Ο Κυπουρός, παιδιά. Ναι, καταπληκτικό, καταπληκτικό, μαγικό. Εγώ και ψεύδομαι και τρώω. Καλά, σίγουρα. Αυτά τα φωτόνια, ναι, είναι τα γνωστά φωτόνια, ξέρετε. Λοιπόν, ο Ρόνι, λοιπόν, είναι ένα ατομάκι καταπληκτικό. Γνωριστήκαμε το καλοκαίρι εδώ στα Χανιά και κάναμε στούντιο στα Χανιά. Ήρθε με πολύ ωραία τραγούδια διάφορα που είχε φτιάξει και μου λέει ποιο θες να πεις και του λέω θα πω το Κυπουρό, άσχετο εγώ, αυτό ήθελα να πω και του άρεσε. Η Αγγελίνα, δεν ξέρω τι να πρωτοθυμηθώ εγώ, λέει. Εσύ έχεις πολλά να πεις. Πότε θα με δείτε στην τηλεόραση. Ετοιμάζουμε κάτι πολύ ωραίο με έναν πολύ αγαπημένο μου καλλιτέχνη, με τον οποίο σίγουρα δεν με έχετε δει ποτέ, γιατί δεν έχω βρεθεί ποτέ μαζί του. Είναι πολύ ιδιαίτερος καλλιτέχνης, από αυτούς που αγαπώ και θαυμάζω πάρα πολύ και δεν έχει τύχει ποτέ να βρεθούμε, ξέρετε, να τραγουδήσουμε παρέα. Πραγματικά είναι πολύ ωραία φωνή αυτός ο καλλιτέχνης, είναι ιδιαίτερος καλλιτέχνης, πολύ ξεχωριστός και θα με δείτε σύντομα. Αναστασία, να σου πω κάτι, δεν μου μιλάς καθόλου να πω κάτι σοβαρό. Τι λέει? Δεν καταλαβαίνω, παιδιά, τι μου λέτε, δεν καταλαβαίνω. Προσπαθώ να καταλάβω τι με ρωτάτε. Μελίνα, θα ήθελες να έρθεις ξανά στη Χαλκιδική? Μα φυσικά, Μίλτο μου. Γιατί ως γνωστός σαν τη Χαλκιδική δεν έχει και το ξέρουμε αυτό. Βασικά, ας ανοίξουν, παιδιά, τα πράγματα και να πάμε παντού. Όταν θα ανοίξουν, θα πάμε παντού. Ναι, η αλήθεια είναι ότι η Αγγελίνα, άμα αρχίσει να μιλάει για το τι έχουμε ζήσει, θα έχει να μας πει πολλά. Εγώ θυμάμαι παλιά πράγματα, δηλαδή θυμάμαι όταν ήμουν με την Ελευθερία Αρβανιτάκη στο Vox. Καλό βράδυ, Ρόνι, καλό βράδυ, να δεις τη σειρά σου στο Netflix, να περνάς ωραία. Δεν απάντησε, φαντάζομαι, ο Παναγιώτης. Είναι που δεν δουλεύει, που λειτουργεί το σύστημα. Λοιπόν, φιλάκια, χάρηκα που σε είδα εδώ μέσα. Κάποια στιγμή, λοιπόν, στο Vox, με την Ελευθερία Αρβανιτάκη και τον Ισαΐα το Ματιάμπα, αν δεν καταλάβετε με ποιο καλλιτέχνη θα είμαι, δεν θα καταλάβετε. Δεν πάει το μυαλό σας. Δεν πάει το μυαλό σας, όχι. Είναι ένας εξαιρετικός καλλιτέχνης, ο οποίος όμως πραγματικά δεν θα πάει το μυαλό σας. Γιατί δεν πάει σε... Δεν πάει σε εκπομπές, ας πούμε. Πολύ σπάνια θα τον δει σε τηλεοπτική εκπομπή. Πολύ σπάνια. Είναι γλυκό πιο τη φωνή του πολύ. Είναι υπέροχος καλλιτέχνης. Τραγουδάει υπέροχα. Θα σας αφήσω εγώ αυτό το... Θα σας τα αφήσω έτσι στον αέρα και κάντε ό,τι θέλετε στο μυαλό σας. Δηλαδή ψάξτε να το βρείτε, πείτε διάφορα ονόματα και... Όχι, δεν είναι αυτή που είπες, Βάσο. Γλυκόπιωτος με άντρας είναι, παιδί μου. Γλυκόπιωτος θα ήταν η Φουρέιρα. Στο Vox, ναι, λοιπόν, στο Vox με την Ελευθερία, όπου κάποια στιγμή φοράω... Όχι, παιδιά, με το Μακεδόν έχουμε βρεθεί 100 φορές. Δεν με έχετε δει ποτέ με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί δεν έχω βρεθεί ποτέ με αυτόν τον καλλιτέχνη μαζί παρέα, ποτέ. Τον αγαπώ πολύ, τον παρακολουθώ, μου αρέσει η φωνή του, είναι εξαιρετική φωνή, έχει μια πολύ γλυκιά φωνή. Και ένα λαρίγκι έτσι, ξέρεις, που παραδοσιακό, γυρίζει φωνή του απίστευτα. Είναι πολύ ωραίος καλλιτέχνης.
πραγματικά πολύ ωραίος καλλιτέχνης. Και πρώτη φορά θα κάνουμε κάτι τέτοιο. Είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Εντάξει. Όχι ρε παιδί μου. Μωρέ Βαλάντι, τα λες. Πάνω! Όχι, δεν θα πεις εσύ. Κλέβεις, εσύ ξέρεις από μέσα. Παιδιά, μακάρι να ήταν ο Αλκίνος Ιωαννίδης και να βγαίνει να τραγουδήσει. Θα ήμουν από τους πρώτους που θα πήγαινα. Δεν υπάρχει. Τον αγαπώ. Τον Αλκίνο είναι φίλος μου χρόνια. Είναι μια καλλιτεχνάρα τεράστια. Δεν θα το έκανε όμως ποτέ. Δεν είναι. Δεν του αρέσει τηλεόραση και αυτά όλα. Οπότε. Λοιπόν. Δεν θα σας απαντήσω. Ναι, δεν θα σας απαντήσω. Δεν θα σας πω. Ακόμα δεν θα σας πω. Την ημέρα που θα γίνει το γύρισμα, ίσως λίγο προδώσω κάτι. Κάτι θα προδώσω, άντε, θα σας τα πω. Θα σας τα δείξω, εδώ αφού πάντα τα δείχνουν. Θα τα δείξω. Το υπόσχομαι. Πρόμιση. Λοιπόν, Vox είχαμε μείνει. Vox πριν... πόσα χρόνια? Πολλά. Με το Θηβαίο ήμουν πρόσφατα, ρε, η Αναστασία μου. Όχι, δεν είναι. Ούτε ο Παπακοσταντίνου είναι. Έχετε φαγωθεί τώρα, έχετε σκάσει. Έτσι, παιδιά, να έχουμε κάτι να κάνουμε. Τι, έτσι να μην βαριόμαστε. Άστο το μυστήριο έτσι να κινείται. Ούτε ο Σοκράτης, παιδιά, δεν πάει τηλεόραση ο Σοκράτης. Λοιπόν, είμαι λοιπόν στην Αθήνα, στο Vox, μαζί με την Ελευθερία Αρβανιτάκη και μαζί με τον Ισαΐα Ματιάμπα. Και βγαίνουμε, βγαίνω να κάνω το πρόγραμμά μου, που ήμασταν και οι τρεις πάνω στη σκηνή. Φορούσα λοιπόν τότε, ψηλές μπότες, με ψηλό τακούνι κτλ. Ανεβαίνουμε, τραγουδάμε, τέλος πάντων, πολύ χαρά. Κάποια στιγμή αντιλαμβάνουμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Εγώ λοιπόν τότε, πιο μικρή, ρε παιδί μου, όταν ανέβαινα στη σκηνή, έκανα το πόδι μου δυνατά κάτω, ας πούμε. Ήθελα να έχω την αίσθηση του ρυθμού. Τόσο δυνατά που το έκανα, έσπασε το τακούνι. Σπάει το τακούνι και εγώ, επειδή ήμουν πάντα έτσι, τύπου Βλαχοπούλου, ρένα Βλαχοπούλου, ας πούμε, μου άρεσε το χιούμορ και το θεωρούσα ότι, okay, και τι συμβαίνει και τι έγινε, θα μπορούσε να το πάθεις και εσύ και εσύ και εσύ. Και ο καθένας θα μπορούσε να το πάθει αυτό, να του φύγει. Του φύγει το τακούνι. Είμαι λίγο πιο ακομπλεξάριστη, ρε παιδί μου, σαν φάση. Ήθελα λοιπόν να το πάρω και να πω το τακούνι. Θα χαλούσα την παράσταση όμως. Και δεν το έκανα, βέβαια. Το είδε η Ελευθερία και μου κάνει πω, με προσοχή. Και πήρα το τακούνι, παιδιά, και έφυγα πολύ κύρια. Κανένας δεν πήρε χαμπάρι. Κανένας όμως. Το τακούνι. Εγώ ήθελα να το βγάλω και να πω έτσι πας το τακούνι, μωρό. Ευτυχώς δεν το έκανα. Αν δεν είχα τη μαμά Ελευθερία, θα το έκανα. Πήρα λοιπόν το τακουνάκι και έφυγα κυρία. Κυρία. Αυτό θυμάμαι που ήταν πολύ αστείο και είχα γελάσει πάρα πολύ. Ανόγια, παιδιά, θα έρθω σύντομα, μην ανησυχείτε, θα έρθω. Όχι, δεν είναι ο Ιλιανός. Μέρη κλαίσε, γελάς. Ναι, δεν υπάρχουν αυτά, παιδιά. Μετά τι άλλο αστείο, δεν θυμάμαι κάτι άλλο αστείο. Δηλαδή, εγώ δεν θυμάμαι. Άμα μας πει η Αγγελίνα, υπάρχουν πολλά μάλλον. Θα με έχει πιάσει το νευρικό, λέει. Εγώ ήμουν κυρία. Όταν συνειδητοποίησα ότι έχει σπάσει το τακούνι, κοιτάμε, αλλά ήμουν και... από μικρό παιδί θα σας πω κάτι που είχα πάντα. Μαθαίναμε, ας πούμε, ποντιακά. Και ήμουνα 7 χρονών, 7, 8, 9, κάπου εκεί πέρα μέσα. Και μαθαίναμε το πιο δύσκολο, τον πιο δύσκολο χορό των ποντίων, τον οποίο το μαθαίναμε βδομάδα και τον ένα κύκλο του χορού. Βδομάδα και τον άλλο κύκλο του χορού. Οπότε σε 4 βδομάδες βγάλαμε τον πυρίχιο, ένα χορό. Σε κάθε βδομάδα δηλαδή, κατάλαβες. Καταλάβατε, κατάλαβες. Θα μου αρέσει που μιλάω σαν να μιλάω στη φίλη μου. Στη φίλη μου μιλάω, στους φίλους μου μιλάω. Λοιπόν, και πάω, παιδιά, τώρα μου ήρθε, λέει, η φάση, συγγνώμη να το ακούσω αυτό,
μου ήρθε η φάση από το καζίνο, που σε κάποια φάση έλεγε στα Τετάρτη βράδυ, και εκεί που έδινε πόνο έφυγε το μικρόφωνο στο πάτωμα και έκανε τα μαγικά σου και το έσωσε. Παιδιά, τα λατρεύω αυτά. Είναι τόσο τέλειες αυτές τις στιγμές. Λοιπόν, τι θέλω να σας πω. Τι έλεγα τώρα, το χάσα. Μαρία, τι ωραίο αυτό που θυμήθηκες. Ήμουν εγώ, φεύγει το μικρόφωνο. Γελάω με αυτές τις στιγμές, που γελάω πάρα πολύ με τον εαυτό μου. Αυτό δεν θα το πούμε ρε εσύ, Αγγελίνα. Αυτό λες τώρα δημόσια. Εντάξει, και εσύ αυτό θυμάσαι, αυτό το θυμάται και το θυμάμαι κι εγώ. Που δεν θα θυμάμαι. Αυτό θυμήθηκες, ρε φίλε. Τόσα πράγματα που έχουμε ζήσει, αυτό θυμήθηκες, αυτό δεν λέγεται. Α, και ένα άλλο θα σας πω, στη Θεσσαλονίκη. Αυτό έπρεπε να θυμηθείς, Αγγελίνα, που είναι που μπορείς να το μοιραστείς με τον κόσμο. Αυτό δεν το λες. Το είπαμε μία φορά, όσοι τα ακούσανε, δεν το ξαναλες. Το λες μετά σε πολύ κλειστό κύκλο. Πάντα λέμε. Α, μία φορά. Μία φορά ακόμα. Τι είχε γίνει. Α, στη Θεσσαλονίκη. Τραγουδούσαμε τότε σε ένα πολύ ωραίο στην παραλία. Πώς λεγόταν, Αγγελίνα, αυτό το μαγαζί στην παραλία που το είχε το μοντέλο. Αυτό το παιδί. Δεν θυμάμαι καθόλου. Ξεχνάω το όνομα. Τέλος πάντων, στη Θεσσαλονίκη. Είναι όλοι φίλοι μου, όλοι έχουν έρθει από Θεσσαλονίκη, τα πάντα, χαμός. Περνάμε τέλεια στο backstage. Γελάμε, λέμε τα αστεία μας, είχαμε να βρεθούμε και καιρό. Λέγαμε ιστορίες, ξέρετε, χαιρόμασταν πάρα πολύ. Και κάποια στιγμή, λοιπόν, εκεί που γελάμε και λέμε διάφορα, έχουμε χαλαρώσει τόσο πολύ. Έχω χαλαρώσει με τις φίλες μου. Πόσο όμορφα ήταν, πόσο τέλεια ήταν. Και λέω, είναι η ώρα να βγω. Ακούω το μπουζούκι, λοιπόν, παίζει το μπουζούκι. Τρέχω. Λέω, παιδιά, βγαίνω. Βγαίνω, λοιπόν, τρέχω, βγαίνω έξω, χωρίς μικρόφωνο. Βγήκα χωρίς το μικρόφωνο. Έτρεχε η ξαδέρφη μου να μου το δώσει. Αυτά θυμήθηκα, λοιπόν. Survivor, βλέπετε Survivor, ε. Εγώ δεν βλέπω, παιδιά. Είδα γιατί πήγα σε κάτι φίλους μου που βλέπανε. Εγώ δεν βλέπω τηλεόραση, συνήθως. Γελάς με αυτό με τη Θεσσαλονίκη. Αυτό είναι επίσης πάρα πολύ αστείο. Πόσες φορές έχω τρομάξει με τα κομφετή που μου ρίχνεται εκεί, εντάξει. Α, θυμήθηκα, λέει, στο σχηματάρι σου πέταξα poppers. Και παραλίγο να σε χτυπήσω. Εσύ τρόμαξες και γελούσα, αλλά εγώ το είχα πάθει λίγο. Ναι. Ωραίες αναμνήσεις, παιδάκια μου, όμορφα. Λοιπόν, εύχομαι να περνάτε πολύ πολύ όμορφα. Ναι, 8 λέξεις βλέπεις, όχι δεν βλέπω, αφού σας λέω δεν βλέπω τηλεόραση, 8 λέξεις θα βλέπω. 8 λέξεις. 9. Όχι, δεν είναι ο Γιώργος με τη Γαλάτια. Ναι, δεν είναι ο Γιώργος με τη Γαλάτια. Το πιο αστείο που έχω ζήσει με φαν. Πρέπει να το πούν οι φαν, εγώ δεν θυμάμαι. Τι αστείο να έχω ζήσει. Με τα παιδιά, έχω ζήσει συγκινητικές στιγμές. Δεν θυμάμαι κάτι αστείο έτσι που να έχει γίνει. Α, ένα αστείο είναι αυτό. Είσαι φαν μου, λέει. Είσαι πολύ φαν μου, μου λέει ένας. Λέω, μπράβο, χαίρομαι. Η τούμπα μου πέρσι. Αχ, βρε Ιωάννα. Πόπο, βρε Ιωάννα. Τι ήταν αυτό. Ναι, η Ιωάννα με την τούμπα της. Φεύγαμε από το... Ποτέ, κρομιδά, Αλέξανδρε, ποτέ. Συνήθως το αντίθετο συμβαίνει. Έχουμε λοιπόν, είμαστε στο πέρυσι.
Είμαστε πέρυσι στο Hotel Hermou και πάμε να φύγουμε. Ξημερώματα τώρα, έτσι φεύγαμε αργά. Φεύγουμε και ρίχνει μια τούμπα η Ιωάννα. Εγώ είχα τρομάξει όμως η Ιωάννα, δεν γέλασα να ξέρεις. Εσείς μπορεί να γελάσατε τότε, αλλά τρόμαξα μη μου πάθες τίποτα, γιατί είμαι στο δρόμο τώρα, εντάξει. Αυτά. Κάνω δεν τα βλέπω αυτά που βλέπω, έτσι. Λοιπόν, αυτά παιδάκια μου, σας αφήνω. Με αυτή την τούμπα λέει, δεν ξέρεις πόση ώρα γελούσα. Βρε Ιωάννα, έφαγε τα μούτρα της το κορίτσι, εγώ δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Είναι σαν να πέφτεις. 10 φορές ήρθα και σε είδα. Μπράβο, μπράβο, χαίρομαι. Ήταν αστείο, βασικά ήταν αστείο, ρε παιδί μου, μια τούμπα έχει το γέλιο της να κάνουν. Αλλά τα ποτά και τα ξενύχτια, Ιωάννα. Λοιπόν, να προσέχετε πολύ, το ξέρετε, είστε στα σπίτια σας, να προσέχετε τον εαυτό σας, να περνάτε καλά, να κάνουμε φανουρόπιτα, λέει, να έρθει στην Κύπρο. Μόλις ανοίξουν όλα θα έρθουμε, παιδιά. Να περνάτε καλά. Εγώ θα σας ενημερώνω γενικά με διάφορα πραγματάκια έτσι που θα γίνουν τώρα, γιατί θα κινηθούμε έτσι πάλι καλλιτεχνικά. Το καινούργιο τραγούδι θα σας πω μόνο κάτι, αλλά δεν θέλω να το γράψετε, παρακαλώ. Θα σας πω μόνο αυτό. Φτάνει και περισσεύει. Κι αν με ρωτάς, άμα μου φτάνει μόνο αυτό, φτάνει και περισσεύει. Αυτό. Αυτό ήθελα να σας πω. Να προσέχετε, να είστε πολύ πολύ καλά. Το μαμά λέει που λέγανε, ναι. Ποιος το θυμήθηκε αυτό τώρα? Αυτό πολύ ωραίο, κάτσε λίγο να το βρω. Μη φεύγεις καλά, μιλάμε εδώ, λέει. Περίμενε, στο X-Factor, λέει, στις οντισιών, που έβαζαν στο διάλειμμα το τραγούδι του Sin Boy, το μωμά και το τραγουδούσαμε. Αυτό θυμήθηκες? Και έκανα εγώ. Το θυμάμαι κι εγώ αυτό. Παιδιά, να ρωτήσω κάτι, το ακούτε? Εγώ τώρα που ήμουν στα Αθήνα άκουγα πάρα πολύ Τσαουσόπουλο. Πολύ γέλιο. Πολύ γέλιο στο τέτοιο που κάνει. Μ' άρεσε. Στο ραδιόφωνο είναι καταπληκτικός. Έχει πάρα πολύ γέλιο. Πέρασε ωραία. Ναι. Φτάνει και περισσεύει. Ναι, ο Θεός να το κάνει τραγούδι. Σωστό. Μπράβο, κορίτσι μου. Μπράβο, κορίτσι μου. Καλέ! Παναθέμα σας, παιδάκια μου. Παιδιά, να σας πω κάτι. Στο ραδιόφωνο είναι πολύ ωραίος, πραγματικά. Εγώ ακούω πολύ ξένη μουσική. Δεν ξέρω εσείς τι ακούτε, τι μουσική ακούτε. Μάλλον ελληνικά θα ακούτε, Εγώ ακούω πάρα πολύ ξένη μουσική, πάρα πολύ. Δηλαδή, πιο πολύ ξένη μουσική ακούω. Ελληνικά λίγο σπάνια ακούω, πίστευτο, που τραγουδάω ελληνικά, αλλά ίσως στον καιρό αυτό να είμαι λίγο πιο... Αγαπάω την ελληνική μουσική, τραγουδάω ελληνικά, αλλά ακούω πολύ ξένη μουσική στο ράδιο, μ' αρέσει. Οπότε ακούω, ξέρετε, συνέχεια ξένη μουσική και μ' άρεσε πολύ, να ξέρετε. Αυτά, ωραία περνάμε, ναι, πολύ ωραία, να σας αφήσω. Εσείς διαβάζετε για τις εξετάσεις σας, εγώ διαβάζω εδώ τα δικά μου. Δεν σταματάμε να το διαβάζουμε. Εγώ διαβάζω κάτι πολύ ωραία βιβλία τώρα, δεν θα σας προτείνω κάποιο ακόμα. Οι φυλακές της παιδικής μας ηλικίας, άντε θα σας προτείνω ένα. Πολύ ωραίο, διαβάζω το άλλης κάτι. Καλά, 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 καλά. Άνοιξα πληγή τώρα, άνοιξα πληγή. Μόνο λέει την Γκάγκα. Γκάγκα και Γκάγκα, φανταστική και Γκάγκα, είναι εξαιρετική. Σας φιλώ, παιδάκια μου, να είστε πολύ καλά. Ελπίζω να μην έχουν πάρει και αυτό το βίντεο και το δούμε με πάπιες κάπου. Σύντομα, ούτως ή άλλως, θα γίνει και η μήνυση, οπότε να προσέχετε, σας αγαπώ. Να προσέχετε τον εαυτό σας.
να είστε πολύ πολύ χαρούμενοι, πολύ πολύ καλά και αντριωθείτε με δύναμη, γιατί θα τη χρειαστούμε, να ξέρετε, θα τη χρειαστούμε. Επίσης, σήμερα είναι, ξέχασα να πω το πιο σημαντικό, ότι σήμερα είναι Παγκόσμια ημέρα καρκίνου και είναι πολύ σημαντική ημέρα, όπως και κάθε μέρα, για όλους αυτούς τους ήρωες που πολεμάνε κάθε μέρα για τη ζωή τους, με δυσκολία. Κάποιοι είναι πολύ δύσκολα, κάποιοι είναι πολύ βγαίνουν από το πρόβλημα, κάποιοι μπαίνουν στο πρόβλημα. Καθημερινά λοιπόν οι άνθρωποι ζουν μια δυσκολία με τον καρκίνο που μπαίνει στις ζωές μας. Είμαι σίγουρη ότι κάθε σπίτι έχει μια τέτοια ιστορία να πει, να διηγηθεί. Γι' αυτό σας λέω να προσέχετε τον εαυτό σας. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρετε η ψυχολογία. Κρατάτε ψηλά τις δονήσεις, γιατί τι είναι ο καρκίνος ουσιαστικά? Κάποια κύτταρά μας, όσο και να σας φαίνεται περίεργο, κάποια κύτταρά μας πολεμάνε κάποια άλλα κύτταρά μας. Όλο αυτό, παιδιά, είναι ψυχολογία. Γι' αυτό κρατήστε την ψυχολογία σας ψηλά. Ακούστε τις μουσικές που γουστάρετε, κάντε ό,τι γουστάρει η ψυχούλα σας, αγαπήστε τον εαυτό σας, να προσέχετε τον εαυτό σας και υγεία, υγεία, υγεία σε κάθε σπίτι, σε όλους, με αγάπη και σεβασμό πάντα, πάντα προς τον εαυτό μας και προς τους άλλους ανθρώπους. Να είστε πολύ πολύ καλά. Μη ρίξετε τώρα την... Είπα κάτι το οποίο συμβαίνει. Ναι, πολύ στρες, μακριά, παιδιά. Όλα αυτά βρίσκουμε τρόπους να τα αποβάλουμε. Υπάρχουν πάρα πολλά χιλιάδες βιβλία που μπορείτε να διαβάσετε, έτσι, για να βοηθηθείτε. Υπάρχουν πλέον, παιδιά, πολλά. Σήμερα πήγα στο σούπερ μάρκετ και πήρα 3 βιβλία για παιδάκια που μου έκαναν πολύ μεγάλη εντύπωση, για την αυτοπεποίθηση, για τη φιλία, και μου έκαναν πολύ μεγάλη εντύπωση, παιδιά. Αν έχουν βγάλει τέτοια παραμύθια αυτοβοήθειας, δηλαδή, για τα παιδάκια, σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή πραγματικά χρειαζόμαστε βοήθεια όλοι, ψυχολογική υποστήριξη, και να στηριζόμαστε όλοι μας με τον τρόπο που μπορεί ο καθένας. Είναι η γυμναστική που θα κάνεις, είναι το βιβλίο που θα διαβάσεις, είναι το σκυλάκι σου που θα αγαπήσεις, είναι ο άνθρωπός που θα αγαπήσεις, που θα σε αγαπήσει, που γενικά κάντε ό,τι καλύτερο για τον εαυτό σας. Θέλω πραγματικά να είστε όλοι καλά, σας αγαπώ πολύ, σας καληνυχτώ, γιατί μία ώρα λέω θα φύγω και δεν φεύγω. Καληνύχτα, γεια σας!